Ναι, είμαι παρανοϊκός, αλλά μετά από αυτό το βίντεο θα έχεις μάθει σίγουρα κάτι για τον ίσως πιο αναμενόμενο τίτλο όλων των εποχών. 10 facts, αλλά μέσα από τη δικιά μου οπτική. Subscribe, γιατί με το που βγει θα είμαι ο πρώτος άνθρωπος στην Ελλάδα που θα κάνει βίντεο πάνω σε αυτό. Ξεκινάμε. Λουσία και Jason, οι πρωταγωνιστές μας. Ξεκινάμε με τη Λουσία. Το GTA 6 μας δίνει για πρώτη φορά στην ιστορία του franchise γυναίκα πρωταγωνίστρια. Λατίνα, δυναμική και κυρίως πολεμίστρια. Το GTA δεν γράφει απλά ιστορίες εγκλημάτων. Γράφει ιστορίες για τις κοινωνίες μας. Και η Rockstar, επιλέγοντας μια γυναίκα με παρελθόν στη φυλακή, ανοίγει πόρτα για θέματα που δεν είχαμε ξαναδεί ποτέ στο GTA. Από το πάτο σε κορυφή, στο ίδιο τιμόνι μαζί με τον Jason, ο οποίος είναι Jack τρεφιλέ, ο τύπος είναι Dookie, κλασικό αμερικάνικο fuckboy. Ακόμα και το όνομά του είναι Red Flag. Βέβαια, δεν νομίζω πως η Rockstar έχει γράψει τέτοιο χαρακτήρα. Άλλο το τι φαίνεται. Πάντως, υπάρχει μια πάρα πολύ δυνατή σχέση ανάμεσά τους και μας το δείχνει ξεκάθαρα αυτό το τρέιλερ. Θα ήθελα πάρα πολύ να τον δω να τσαρακώνεται, να τον δω σε μια δύσκολη στιγμή. Νιώθω ότι εκεί πέρα θα μας δείξει πραγματικά ποιος είναι ο Jason. Και ναι, θα ήθελα να τους δω να χωρίζουν. Η αδρεναλίνη είναι τεράστια όταν μετά από μια ληστεία θα πρέπει να κοιτάς τον σύντροφό σου για να δεις άμα είναι καλά. Οπότε σε τέτοια σημεία πιστεύω είναι που θα δεθούμε περισσότερο με τους χαρακτήρες. Όχι στις ληστείες, αλλά στα συναισθήματα που νιώθουν κάνοντάς τες. Το στυλ είναι Bonnie και Clyde και ξέρουμε όλοι ότι δεν κατέληξε και πάρα πολύ καλά όλο αυτό. Πάμε στο επόμενο. State Leonida. Ναι, το GTA επιστρέφει στη Vice City, αλλά αυτό είναι μόνο το 20% της αλήθειας. Στην πραγματικότητα, ο κόσμος στο GTA είναι η πολιτεία της Leonida, δηλαδή μια τεράστια παραμορφωμένη υπερσάτυρα της Φλόριντα. Από βάλτους με αλιγάτορας μέχρι πολυτελείς σπίτια από millionaires στο νερό. Αυτός ο κόσμος δεν είναι απλά μεγάλος. Είναι γεμάτος ακραίες αντιθέσεις. Ακριβώς όπως στην πραγματική Φλόριντα. Και όχι μόνο. Ο χάρτης δείχνει κοινωνικές τάξεις. Σε βάζει να κλέβεις σε πλούσιες περιοχές και να τρέξεις να κρυφτείς σε φτωχικές. Τρομερά locations, χρώματα, NPCs, ατμόσφαιρα και τρομερό contrast. Η Rockstar έδωσε recital με τα screenshots societies. Ανυπομονώ τρομερά για το Port Gellhorn, μια καινούργια περιοχή που ίσως έχουμε ξαναδεί κάπου στο GTA 5, αλλά τη βλέπουμε τρομερά ανανεωμένη στο GTA 6, με μια αισθητική που φαίνεται πάρα πολύ κινηματογραφική και ατμοσφαιρική. 700 plus εσωτερικά κτηρίων. Η Rockstar επιβεβαίωσε ότι το παιχνίδι θα έχει εκατοντάδες επισκέψιμα κτίρια. Bar, club, καταστήματα, σπίτια. Αυτό αλλάζει δραματικά το gameplay. Πλέον θα μπορείς να μπαίνεις σε άκυρη στιγμή σε ένα άκυρο σπίτι και να σκοτώνεις άκυρους NPCs. Στο GTA 5 ήσουν πιο limited, οπότε γι' αυτό πολλές φορές ξενέρωνες. Ήθελες να μπεις σε ένα μαγαζί που σου κάνει εντύπωση ή σε μια βίλα, ξέρω εγώ, και δεν μπορούσες. Υπάρχουν leaks που λένε πως το 70% των κτηρίων είναι διαθέσιμα για να εισέλθεις. Τώρα, μα είναι αλήθεια, θα μάθουμε όταν βγει το παιχνίδι. Ρεαλιστικά AI NPCs. Το πιο τρελό τεχνολογικό άλμα. Τα NPCs έχουν AI routines, δηλαδή συμπεριφέρονται σαν άνθρωποι. Για παράδειγμα, θα μπαίνουν σε μαγαζιά, θα ψωνίζουν, θα τσακώνονται μεταξύ τους, θα καλούν την αστυνομία, θα σε αναγνωρίζουν, θα αντιδρούν στο περιβάλλον και πάρα πολλά άλλα ακόμη. Δεν είναι απλά κώδικας, ότι π.χ. αν κάποιος βγάλει όπλο μπροστά σου, τρέξε και ούρλιαξε. Αντιθέτως, σε αυτή την περίπτωση θα εξετάζει τι είναι πιο έξυπνο για να πράξει. Π.χ. μπορεί να μην μιλήσει και να φύγει διακριτικά. Θα σε θυμάται, οπότε άμα σε ξαναπετύχει κάπου στο χάρτη, μπορεί να σε αποφύγει επίτηδες. AI αστυνομία. Το ίδιο συμβαίνει και με την αστυνομία. Πλέον θα είναι πολύ πιο ρεαλιστική και θα χρησιμοποιηθεί και σε αυτήν AI. Όταν θα ληστεύεις μαγαζιά, δεν θα κάνουν απλά spawn απ' έξω. Μπορεί να στην έχουν στημένη 2-3 τετράγωνα πιο μακριά. Ή μπορεί να είσαι wanted, όπως στο Red Dead Redemption 2, που όσοι το έχετε παίξει, ξέρετε πόσο καλά λειτουργούν τα NPCs και η αστυνομία εκεί. Ήταν τα πρώτα βήματα της Rockstar με AI systems σε αυτό το βαθμό και τα οποία έχω να πω πως κάνουν τρομερά ρεαλιστικό. Budget. Το GTA 6 θα κοστίσει $2 δισεκατομμύρια. Billion, όχι million. Δεν θα στο συγκρίνω με το Burj Khalifa όπως κάνουν όλοι, το οποίο κοστίζει 1,8 δισεκατομμύρια. Θα σου πω κάτι άλλο για να καταλάβεις το μέγεθος. Το 2 billion ισούται με 6 ταινίες Avengers Endgame. 33.000 DeLorean, εμένα δηλαδή. Ρονάλντο και Tom Cruise net worth μαζί. Ή για να στο φέρω και στα ελληνικά, αν το σουβλάκι κοστίζει 4 ευρώ, που παρεπιπτόντως ντροπή και έσχος, τότε το 2 billion ισούται με 500 εκατομμύρια σουβλάκια. Crazy, I know. Καλά, 2 billion είναι τώρα, συμπεριλαμβανομένου και το marketing μαζί, αλλά με την καθυστέρηση που πήρε τώρα υπάρχει περίπτωση να ανέβει πολύ παραπάνω και να γίνει 3. Μέχρι στιγμής είναι το μεγαλύτερο και ακριβότερο entertainment property που υπάρχει στον πλανήτη. Δεν μιλάμε για ένα απλά video game. Προβλέπεται από αναλυτές ότι μόνο από τα pre-orders η Rockstar θα βγάλει 1,5 δισεκατομμύριο δολάρια, χωρίς το game να έχει βγει καν ακόμα. Και 7,5 billion στις πρώτες 60 μέρες κυκλοφορία. Σκέψου πως το GTA Online
Online έφτασε τα 10 billion κέρδος μέσα σε 13 χρόνια. Το GTA 6 θα το φτάσει αυτό σίγουρα σε 1 με 2 χρόνια. GTA 6 social media. Η Rockstar επιστρέφει στο GTA εκεί πέρα που είναι καλύτερο, στην ανατομία της κοινωνίας. Ειδικά στο πρώτο τρέιλερ βλέπουμε μια τεράστια γκάμα από βίντεο σε social media. Έχει αντιγράψει real life γεγονότα και τα έχει φέρει μέσα στο παιχνίδι. Δεν το κάνει όμως απλά για troll ή πλάκα. Σατυρίζει και πλέον είναι master σε αυτό. Μην ξεχνάμε πως η Rockstar είναι βρετανική εταιρεία. Σατυρίζει την Αμερική με πανέξυπνο χιούμορ. Leaks μιλάνε για ένα companion app το οποίο πιστεύω θα παίξει τρομερό ρόλο μέσα στο παιχνίδι. Και εδώ έρχεται ένα δικό μου guess. Τι και αν αυτό το app είναι το αντίστοιχο Instagram του GTA. Να μπορείς μέσα να ανεβάσεις φωτογραφίες που τράβηξες στο παιχνίδι. Να μπαίνεις στο app και να γράφεις comments σε άκυρα άτομα. Να στέλνεις μηνύματα σε φίλους σου και να κανονίζετε να μπείτε στο ίδιο lobby. Και όλα αυτά να είναι ταυτόχρονα και στο κινητό σου αλλά και στο κινητό του παιχνιδιού. Βέβαια, αυτό είναι για το GTA X Online, για το οποίο έχουμε δρόμο ακόμα. Και μιας και είπα GTA X Online, έχεις ιδέα τι θα γίνει με αυτό το πράγμα. Leaks μιλάνε για 90 άτομα στον ίδιο σερβερ. Σκέψου στο GTA 5 υπάρχουν 30 και μας φαίνονται ήδη πολλά. Έχεις καταλάβει ότι θα μαζεύονται 90 άτομα σε αεροδρόμιο για να παίζουν ξύλο. Εύχομαι όμως να μην είναι ίδιο με το GTA 5 Online. Να είναι τόσο εύκολο πλέον να βγάλεις εκατομμύρια. Τα μάξα δεν θα πρέπει να κοστίζουν 3 million, ενώ στην πραγματικότητα κάνουν 100 με 150.000. Εκεί θα χαθεί η αληθοφάνεια, πιστεύω. Δεν θα ήθελα πάλι futuristic οχήματα, τουλάχιστον στην αρχή. Θέλω να δω ένα παιχνίδι το οποίο είναι δίκαιο προς όλους. Και αυτός που θα γκραϊντάρει περισσότερο να έχει τα αντίστοιχα ωφέλη και κέρδη. Γραφικά. Το trailer 2 είναι όλο γυρισμένο πάνω σε PS5, το απλό μοντέλο. Πώς το έχουν καταφέρει αυτό το πράγμα να τρέχει στο PS5, δεν ξέρω. Leaks λένε ότι στο PS5 Pro θα τρέχει σε 60 FPS. Εγώ πάντως αυτό που είδα στα πρώτα trailer από άποψη κινηματογραφική και λιθοφάνειας είναι φανταστικό. Η Rockstar δημιούργησε δικιά της μηχανή για game development με όνομα Rage. Οπότε τα γραφικά που θα αντικρίσει στο παιχνίδι θα είναι σίγουρα μοναδικά. Τεράστια βελτίωση στα μοντέλα των χαρακτήρων, στο εσωτερικό της θάλασσας, στα reflections, στα animations, στα πάντα. Σκέψου απλά ότι ενέτη 2025 παίζει το Red Dead 2 και σου φαίνεται ακόμα τρομερό σε γραφικά. Το βλέπεις και δεν το πιστεύεις ότι αυτό υπήρξε το 2018 και πατάει ακόμα παιχνίδια που βγαίνουν το 2025. Και τώρα μια προσωπική ιστορία. Τελευταίο fact είναι ότι το GTA 6 θα αφήσει ιστορία. Άνθρωποι θα πάρουν άδεια από τη δουλειά τους για να το παίξουν. Άλλοι γιατί παίζοντας νιώθουν ελεύθεροι, άλλοι γιατί νοσταλγούν κάποιες εποχές και άλλοι γιατί μπορεί να το κάνουν απλά για trend. Εγώ θα το κάνω για όλα και για κανένα ταυτόχρονα. Πρώτα απ' όλα θα το παίξω για εμένα. Για να νιώσω ελεύθερος και για να νοσταλγήσω τις εποχές με το CJ με το ποδήλατο ή τον Νίκο σε αυτό το σάπιο διαμέρισμα. Αλλά θέλω και όλο αυτό να το μοιραστώ με κάποιον. Το GTA σαν franchise δεν είναι η Rockstar, αλλά το community που το κρατάει ζωντανό όλα αυτά τα χρόνια. Φτιάχνοντας memes, content και κυρίως φτιάχνοντας αναμνήσεις. Και αυτό θα κάνω και εγώ. Δεν θα κάνω απλά βιντεάκια για να πάρω views. Χαίστηκα, ας το δουν και 2 άτομα. Αλλά θέλω αυτά τα 2 άτομα να το δουν επειδή το γουστάρουν. Όπως και εγώ. Αυτά ήταν τα 10 facts για το GTA 6 μέσα από τη δικιά μου παρανοϊκή οπτική. Sorry αν το βίντεο έγινε λίγο dark προς το τέλος. Δεν φταίω εγώ, ρε φίλε, απλά κατάλαβες, μου βγήκε έτσι. Πες μου κάτω στα comments ποιο ήταν το αγαπημένο σου fact από αυτά, άμα τα ήξερες, άμα δεν τα ήξερες, ή ποιο σου έκανε μεγαλύτερη εντύπωση και τι άλλο θέλεις να αναλύσουμε. Μην ξεχάσεις like και subscribe και πάτα το κουδουνάκι γιατί όταν βγει το GTA θα είμαι ο πρώτος άνθρωπος που θα κάνει βίντεο επάνω σε αυτό. Τα λέμε. Hello.